λένε Αριστοτέλη Παπαδημητρίου. Είμαι νοσηλευτής επιτήρησης λοιμόξεων και δουλεύω στο Ογκολογικό Νοσοκομείο Άγιος Σάββας στην Αθήνα. Η μικροβιακή αντοχή είναι ένα φυσιολογικό φαινόμενο. Οι μικροοργανισμοί, όταν δέχονται την πίεση ενός αντιβιωτικού στα πλαίσια μιας θεραπείας, προσαρμόζονται, αντιδρούν, αρχίζουν και αμήνονται. Οπότε πρακτικά το αντιβιωτικό χάνει τη δραστικότητά του. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ένα άλλο αντιβιωτικό από μια άλλη κατηγορία, πιο ισχυρό, όπου και εκεί βέβαια έχουμε πάλι το ίδιο φαινόμενο. Και πλέον έχουμε φτάσει στις μέρες μας να έχουμε και λοιμώξεις από μικροοργανισμούς, οι οποίοι δεν έχουν σχεδόν καμία ευαισθησία σε κανένα αντιβιωτικό. Αυτό το οπλοστάσιο που είχαμε ενάντια στις λοιμώξεις και τους μικροοργανισμούς εξαντλείται. Στο νοσοκομείο μου συναντάμε κυρίως γκράμμα αρνητικά πολυανθεκτικά παθογόνα, κλεμψιέλα, ψευδομονάδα, ασυνετομπάκτερ. Βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο εξαιρετικά ανθεκτικά ή και πολυανθεκτικά στελέχη κλεμψιέλας. Και βέβαια ο νέος παίκτης είναι η Candida auris, ένας μύκητας που θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η εξέλιξη της μικροβιακής αντοχής. Ένας μύκητας που γνωρίζουμε ελάχιστα για αυτόν, πρακτικά ανακαλύφθηκε το 2009. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι διασπείρεται ταχύτατα, έχει αντοχές σε φάρμακα που χρησιμοποιούμε για τη θεραπεία των μυκητιάσεων και το μεγάλο πρόβλημα με αυτόν τον μύκητα είναι ότι διασπείρεται πάρα πολύ γρήγορα, κυρίως μέσα από τα χέρια των επαγγελματιών υγείας αλλά και μέσα από το νοσοκομιακό περιβάλλον, γιατί εμφανίζει πολλές διαφορές σε σχέση με τις μυκητικές λοιμώξεις που αντιμετωπίζαμε μέχρι τώρα. Οι νοσοκομιακές λοιμώξεις και η μικροβιακή αντοχή έχουν κόστος. Έχουν κόστος καταρχάς οικονομικό για το σύστημα υγείας, άμεσο κόστος, γιατί μια νοσοκομιακή λοίμωξη, ιδιαίτερα από ένα πολυανθεκτικό παθογόνο, θα απαιτήσει πόρους. Θα χρειαστεί ο άρρωστος να μείνει παραπάνω στο νοσοκομείο, άρα θα στερήσει αυτό το νοσοκομιακό κρεβάτι από έναν άλλο ασθενή. Πέρα όμως από το άμεσο και έμεσο οικονομικό κόστος, έχει και συναισθηματικό κόστος και για τον ίδιο τον ασθενή, αλλά και για τους επαγγελματίες υγείας. Κανένας επαγγελματίας υγείας, γιατρός ή νοσηλευτής, δεν θέλει να πάει καλά ο άρρωστός του. Ιδιαίτερα σε ένα ογκολογικό νοσοκομείο, όπου η εξουθένωση λόγω της επαφής με τους ογκολογικούς ασθενείς είναι ένα πάρα πολύ συχνό φαινόμενο, όταν προσθεθεί και το ζήτημα της μικροβιακής αντοχής και των πολυανθεκτικών παθογόνων, τότε για τους επαγγελματίες υγείας αυτό περιπλέκει τα πράγματα ακόμα περισσότερο, κάνει ακόμα πιο δύσκολη τη δουλειά μας. Και είχαμε και ένα περιστατικό στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Η κοπέλα αυτή ήταν 28 χρονών. Έκανε όμως μια σοβαρή επιπλοκή στην επέμβαση και εισήχθη για νοσηλεία στην μονάδα εντατικής θεραπείας του νοσοκομείου μου. Έμεινε για μήνες. Εμφάνιζε το ένα πολυανθεκτικό μετά το άλλο. Εμφάνιζε σηπτικά επεισόδια το ένα μετά το άλλο. Παρ' όλα αυτά ανέκαμψε, αποσωληνώθηκε, μπορούσαμε και της μιλάγαμε. Ήταν μια νέα κοπέλα. Δυστυχώς όμως τα πολυανθεκτικά δεν της επέτρεψαν να φύγει. Έκανε σηπτικά επεισόδια, σώθηκε, αλλά ένα από αυτά τα σηπτικά επεισόδια ήταν και το μοιραίο. Και θυμάμαι ότι πέθανε πέρσι το Δεκέμβριο, κοντά στα Χριστούγεννα. Ήτανε πολύ λυπηρό και ήταν μια 28χρονη κοπέλα που απλά ήθελε να κάνει παιδί. Αυτό που θέλουμε είναι να αλλάξει η συμπεριφορά των επαγγελματιών υγείας, είτε μιλάμε για την υγιεινή των χεριών, είτε μιλάμε για τη χρήση των αντιβιωτικών. Οι νοσοκομιακές λοιμώξεις σε πολύ μεγάλο βαθμό μπορούν να προληφθούν, να αποτραπούν εντελώς είναι πολύ δύσκολο, αλλά μπορούμε να προλάβουμε πάνω από το 50% των νοσοκομιακών λοιμώξεων και τα κύρια μέτρα πρόληψης είναι πολύ απλά. Είναι η υγιεινή των χεριών, είναι η εφαρμογή των μέτρων ατομικής προστασίας, καλή καθαριότητα στους χώρους του νοσοκομείου, σωστή διαχείριση των αντιβιωτικών μας. Όλα αυτά, αν εφαρμόζονται μαζί, μακροπρόθεσμα μπορούν να αποδώσουν. Μπορούμε να κάνουμε μεγάλες, πολύ δύσκολες επεμβάσεις, για παράδειγμα πολλαπλές μεταμοσχεύσεις οργάνων στον ίδιο ασθενή και τα κάνουμε όλα τέλεια. Το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούμε πολλές φορές να εφαρμόσουμε απλά πράγματα, όπως είναι η υγιεινή των χεριών.
η τήρηση βασικών κανόνων αντισηψίας και η τήρηση των μέτρων ατομικής προστασίας. Δεν είναι αγώνας δρόμου, είναι μαραθώνιος. Για παράδειγμα, αυτή την περίοδο έχουμε μια πολύ μεγάλη χειρουργική κλινική, στην οποία και αυξήθηκε το ποσοστό συμμόρφωσης στην υγιεινή των χεριών και ταυτόχρονα σήμερα είναι 337 μέρες με μηδενική επίπτωση από βακτηριαιμίες που να συνδέονται με την κεντρική γραμμή. Άλλη μια επιτυχία ήταν οι νηπτήρες στη ΜΕΘ. Μπορεί να ακούγεται λίγο οξύμορο, γιατί οι νηπτήρες έχουν συνδεθεί με την υγιεινή των χεριών και έτσι ακριβώς είναι. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις μέσα στο νοσοκομείο που οι ίδιοι οι νηπτήρες μπορεί να είναι πηγή διασποράς πολυανθεκτικών παθογόνων. Έτσι λοιπόν και στη μονάδα εντατικής θεραπείας είδαμε σε μια περίοδο αύξηση, μια περίεργη αύξηση της επίπτωσης από ένα πολυανθεκτικό παθογόνο, την ψευδομονάδα. Σε συνεργασία με το εργαστήριο του νοσοκομείου, με το μικροβιολογικό εργαστήριο, βρήκαμε ότι η πηγή ήταν 2 νηπτήρες που ήταν κοντά στις κλίνες των ασθενών. Όταν σταμάτησε η χρήση αυτών των νηπτήρων και σταδιακά καταφέραμε να τους απομακρύνουμε κιόλας από τα συγκεκριμένα σημεία, είδαμε την επίπτωση να πέφτει. Αυτές είναι μικρές νίκες που μας κάνουν κιόλας και μένουμε σε όλη αυτή την προσπάθεια έναντι της μικροβιακής αντοχής. Και είναι και ένας από τους λόγους που πρέπει να δράσουμε πλέον και πρέπει να δράσουμε άμεσα, αντί να αντιδρούμε, γιατί αυτό κάνουμε μέχρι τώρα σε σχέση με τα πολυανθεκτικά παθογόνα, απλά αντιδρούμε αντί να δρούμε, έτσι ώστε να βοηθήσουμε και τους ασθενείς μας, αλλά και τους εαυτούς μας ως επαγγελματίες υγείας. Άλλωστε να μην ξεχνάμε ότι στη θέση των ασθενών που διαχειριζόμαστε, που νοσηλεύουμε σήμερα, αύριο μπορεί να είναι ένας δικός μας άνθρωπος ή ακόμα και εμείς οι ίδιοι.